Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Ψαλίδης, τεχνολόγος γεωπόνος και παραγωγός ακτινιδίων από την περιοχή της Νέας Εφέσης του νομού Πιερίας. Σήμερα είναι 29 Μαΐου του 2020 και σε συνέχεια των δύο προηγούμενων βίντεο που έχουμε ανεβάσει το προηγούμενο διάστημα με τίτλο «Κλάδεμα ακτινιδίας πρώτου έτους», σήμερα θα ακολουθήσει ένα βίντεο που θα αφορά το τρίτο μέρος της διαδικασίας, που είναι η διαμόρφωση ενός νεαρού φυτού ακτινιδίας, στην ουσία τον πρώτο χρόνο εγκατάστασης στο χωράφι. Βρισκόμαστε σε ένα κτήμα το οποίο φυτεύτηκε πέρυσι. Έγιναν οι απαραίτητες επεμβάσεις μέχρι αυτό το στάδιο για να πάρουμε τον κορμό μας, και τώρα θέλουμε να δείξουμε πού ακριβώς γίνεται η τομή για να γίνει η διαμόρφωση των δύο βραχιών. Μπορούμε να δούμε ότι το φυτό, την ανάπτυξή του καταρχήν πώς είναι, που είναι πάρα πολύ μεγάλη η ανάπτυξη για ανάπτυξη μιας χρονιάς στην ουσία, γιατί πέρυσι το είχαμε κατεβασμένο κάτω. Επιλέξαμε, όπως μπορεί να δούμε, το Φεβρουάριο να μην αφήσουμε μόνο μία αναμονή για να πάρουμε τον κορμό, αλλά να αφήσουμε 4, όπως είχαμε δείξει και στο προηγούμενο βίντεο βέβαια. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Από αυτές τις 4 αναμονές τελικά επιλέξαμε αυτόν τον κορμό, ο οποίος ήταν ο πιο δυνατός, και πλέον αυτοί εδώ οι υπόλοιποι κορμοί δεν έχουν κανένα λόγο να βρίσκονται, οπότε μπορούν να κοπούνε. Και με την ευκαιρία τους κόβουμε κιόλας. Αφαιρούμε και από εδώ το υπόλοιπο, και ο κορμός μας πλέον έχει τελειοποιηθεί. Τώρα, εδώ καλά είναι βέβαια, μόλις τελειώσει αυτή η διαδικασία, να περάσει ο παραγωγός να κάνει ένα διάλειμμα χαλκού, ένα ψέκασμα, να κλείσουν οι πληγές. Όπως επίσης και αυτή η διαδικασία καλά είναι να γίνεται σε περιόδους που να επικρατεί ξηρασία, να μην έχουμε υγρασίες και βροχές, για το λόγο ότι μπορούν να μπουν μύκητες μέσα. Έχουμε εδώ τον κορμό μας, ο οποίος εδώ ο παραγωγός βέβαια επέλεξε να τον βάλει σε καλάμι. Δεν παίζει και κανένα ιδιαίτερο ρόλο. Είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο ότι και το καλωδιάκι μας κάνει τη δουλειά. Απλά επειδή ήταν επιμελής ο παραγωγός, δεν άφησε τον κορμό να τυλιχτεί στο καλάμι, οπότε βλέπουμε εδώ ότι έχουμε έναν ευθύ κορμό. Σε άλλη περίπτωση θα είχαμε έναν κορμό με πολλές περιελήξεις. Εδώ τώρα, σε αυτό το στάδιο, βλέπετε ότι είχαμε πει ότι η τομή κάτω από το σύρμα δεν πρέπει να γίνει μόλις φτάσει η μύτη στο σύρμα, αλλά θα αφήσουμε να περάσει πάνω από το σύρμα. Βλέπετε εδώ πόσο πολύ έχει περάσει, τι ανάπτυξη έχει γίνει, και κάτω από το σύρμα 10, 15, 20 πόντους σε ένα πολύ καλά αναπτυγμένο φύλλο όπως αυτό εδώ, ερχόμαστε απλά και αφαιρούμε το πάνω μέρος. Στην ουσία αυτό γίνεται πολύ απλά ως εξής. Ερχόμαστε στο μάτι που έχουμε αποφασίσει να κόψουμε, και με μία τομή σύριζα και ελαφρώς διαγώνια προς τα έξω, όχι προς τα μέσα, για να στραγγίζει το νερό, απλά αφαιρούμε τον κορμό. Κοίταξε τώρα τι ανάπτυξη είχε, δεν βιαστήκαμε να το κόψουμε, και έχουμε πλέον ένα κορμό ο οποίος το πάχος που έχει σε αυτό το σημείο με το πάχος που έχει σε αυτό το σημείο είναι σχεδόν το ίδιο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Τώρα, τα επόμενα βήματα, τα οποία θα τα δείξουμε στο τέταρτο βιντεάκι που θα ακολουθήσει και θα ολοκληρωθεί η διαμόρφωση του σχήματος. Στο τέταρτο βίντεο που θα γίνει αργότερα, θα δείξουμε ότι από αυτά εδώ τα μάτια, από εδώ δηλαδή από τη βάση των φύλων που υπάρχουν οφθαλμοί, θα ενεργοποιηθούν δύο βλαστοί, οι οποίοι ο ένας θα πάει αριστερά και ο άλλος θα πάει δεξιά, θα δεθούν και θα γίνουν οι μελλοντικοί βραχίονες. Εδώ βέβαια θα ρωτήσει κάποιος αν ενεργοποιηθούν και άλλοι οφθαλμοί. Το πιο πιθανό είναι να ενεργοποιηθούν, αλλά εκεί μετά πηγαίνουμε και τους κόβουμε, τους αφαιρούμε και αφήνουμε μόνο τον πάνω, τον πρώτο και τον δεύτερο. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ απλή διαδικασία. Εδώ ήθελα να δείξω σε αυτό εδώ το σημείο, σε αυτό εδώ το δέντρο, και για να αποδείξουμε του λόγου του αληθές,
Αυτό εδώ η κορυφή για κάποιο λόγο κόπηκε το προηγούμενο διάστημα, είτε από τον αέρα ή κόπηκε για κάποιο λόγο. Και κοιτάξτε να δείτε τι έγινε αμέσως μετά αφού κόπηκε. Δηλαδή αφαιρέθηκε και χάθηκε η λεγόμενη υπεροχή της κορυφής που έχουν όλα τα φυτά. Ενεργοποιήθηκε αυτομάτως αυτό το μάτι και αυτό το μάτι. Αυτά εδώ θα μεγαλώσουν και θα γίνουν οι δύο βραχίονες. Και εδώ αρχίζει και ενεργοποιείται, και αυτό το οφθαλμός αρχίζει, είναι μικρός, όπως και αυτός εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Αυτός εδώ ο οφθαλμός όμως δεν το θέλουμε, δεν το χρειαζόμαστε, γιατί θα αναπτυχθεί σε ένα σημείο το οποίο δεν το χρειαζόμαστε. Οπότε εδώ ερχόμαστε και το χαλάμε αυτό. Και οποιοσδήποτε άλλος οφθαλμός από το δεύτερο και κάτω αφαιρείται. Εντάξει, αυτή είναι η διαδικασία. Εννοείται και εδώ ότι αφαιρούμε τους περιττούς βλαστούς. Ακόμα μια περίπτωση. Εδώ τώρα είναι ευκαιρία να δείξουμε το που σας είπα λίγο, το μήκος, πόσο χαμηλά από το σύρμα. Έχουμε αποφασίσει να κόψουμε εδώ, γιατί ήδη έχει ενεργοποιηθεί ο οφθαλμός. Και κοιτάξτε ότι αυτό το μήκος εδώ, η απόσταση, είναι 18 πόντους. Δηλαδή από το σύρμα που θα γίνουν οι δύο βραχίονες, η απόσταση είναι 18 πόντους. Το ίδιο προφανώς είναι παντού, μεταξύ 15 και 20 πόντους. Και εδώ πάλι ερχόμαστε, κόψιμο διαγώνια. Και εδώ θα πάρουμε τους δύο βραχίονες. Η απόσταση τώρα είναι κάτι το οποίο ρωτούν αρκετοί, σε τι απόσταση θα πρέπει να μπει το κεντρικό το σύρμα. Αυτό βέβαια έχει να κάνει κυρίως με την απόσταση που θα μπει τα σύρματα του διαδρόμου και η κάθετη σωλήνους ή μπετόβεργα ή σειρματόσχηνο, ό,τι θα βάλει ο καθένας. Αλλά αυτή εδώ η διαμόρφωση καλά είναι να γίνει 30 πόντους, 40 πόντους κάτω από το επίπεδο της κρεβατίνας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ είναι στο 1,70. Στο 1,70 είναι πολύ καλά. Αν σκεφτούμε ότι η διαμόρφωση θα πάει γύρω στα 2 μέτρα. Οπότε η απόσταση του κεντρικού σύρματος με το πρώτο σύρμα που θα πάει το λέμαργο θα είναι 30 πόντους. Είναι μια καλή απόσταση, γιατί παίρνουμε την φυσική κλίση της βέργας και κάθεται πάνω στα σύρματα. Άρα, συνοψίζοντας και ολοκληρώνοντας, η ενέργεια είναι αυτή, είναι πολύ απλή. Καθαρίζουμε από κάτω τους παλιούς κορμούς. Με την ευκαιρία δείχνουμε και τη χρησιμότητα αυτή που είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο, ότι δεν χρειάζεται να αφαιρέσουμε και να αφήσουμε ένα κορμό, δεν κερδίζουμε τίποτα. Εδώ κρατήσαμε 3, εκεί κρατήσαμε 4. Ορίστε, παίρνουμε έναν πολύ καλό κορμό, ίδιες διατομής από τη βάση μέχρι το σημείο κοπής. Ενεργοποιούνται οι δύο οφθαλμοί, παίρνουμε αριστερό και δεξί, δένουμε, τελείωσε η διαδικασία. Στο τελευταίο βίντεο θα δείξουμε και πώς γίνεται και η διαμόρφωση των βραχιών. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Ευχαριστώ πολύ και ανανεώνουμε το ραντεβού. Πιστεύω σε κανένα μήνα θα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε και τη διαμόρφωση των βραχιών. Να είστε καλά.